για να περάσει στο κέντρο. Σατοράνσκι, το dub team, Αμπρίνες, Τόμιτς, η λάθος πάσα, κλέβει ο Λαφαγέτ. Η πάσα για το Μάτζαρη, Πρίντεζη στον ευθυνδιασμό, καρφώνει, 66-65 στα 39,5 δευτερόλεπτα. Ο Άγιος Γεώργιος Πρίντεζης βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό. Ανήμερα της ονομαστικής του εορτής. Εδώ ο υπαρχηγός των ερυθρολεύκων. Πώς λέμε, Σεν Ίκερ Κασίγιας για τη Ρεάλ. Έτσι. Εδώ είναι Άγιος Πρίντεζης για τον Ολυμπιακό, αλλά δεν είναι σουτ νίκης. Υπάρχει time out. Γρήγορα, είναι μικρό, 30 δευτερολέπτων. Διαφημίζει. 39,5 συγκλονιστικά, δραματικά δευτερόλεπτα σε ένα ψυχοφθόρο παιχνίδι. Στον τέταρτο προημιτελικό έχει επιστρέψει ο Ολυμπιακός που αρνείται να κάτσει. 66-65 από μία επίθεση για κάθε ομάδα. Νίκο Λινάρδο. Τώρα αυτή είναι η πιο κρίσιμη άμυνα. Έχει πολύ χρόνο, υπάρχουν πολλές μπόνους εδώ για την Μπαρσελόνα. Ναβάρο, Σατοράνσκι, ξανά Ναβάρο. Φάουλ από τον Λαφαγέτ στα 32 δευτερόλεπτα. 66-65. 66-65 το παιχνίδι στην κόψη του ξηραφιού. Από τη ρουλέτα των τριπώντων στη ρουλέτα των ελευθέρων βολών. Έτσι θα πάει. Για να δούμε που θα κάτσει η μπίλια. Εδώ το φάουλ του Λαφαγέτ και ο Ναβάρο ισοφαρίζει 66-66. Υπάρχει δρόμος ακόμη στο μάτς. Ναβάρο 2 στις 2, 66-67. Νέο time out, νέα αλλαγή. Έξω ο Χάντερ, πάλι με 4 κοντούς ο Ολυμπιακός. Και αφήνει τον Τόμιτς μέσα. Ο Πασκουάλ. Ναι, πρέπει να πάμε πάνω στον Τόμιτς. Λοτζέσκι για το Λαφαγέτ. Λαφαγέτ με το Σατοράνσκι. Λαφαγέτ. Φάουλ από το Σατοράνσκι με το πόδι. Δεν δίνεται. Δίνεται τώρα το φάουλ στα 20 δευτερόλεπτα. Εδώ, συγγνώμη, αλλά είναι το μάτς που δίνει πρόκριση για το Final Four. Κοιτάξτε τι δεν έδωσαν διαιτές. Το τάκλιν είναι αυτό. Και έδωσαν το δεύτερο φάουλ. Και το τάκλιν και το τράβημα του Παντελονιού. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το τέταρτο για την Μπαρσελόνα. Από το επόμενο έχει βολές ο Ολυμπιακός. Μένουν 20 δευτερόλεπτα. Τα 14 είναι για τον Ολυμπιακό που θέλει σκορ. Σπανούλης κρατάει την μπάλα. Σπανούλης με τον Όλεσον, ανεβαίνει ο Πρίντεζης, του δίνει το screen. Σπανούλης πάει μέχρι μέσα. Σπανούλης από κοντά σκοράρει. 68-67 στα 8,5 δευτερόλεπτα. Time out, καλεί ο Πασκουάλ. Δεν έχει τελειώσει το μάτς. Γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφει. Είχε κρατήσει time out ο Πασκουάλ. 8,5 δευτερόλεπτα όλα για τη δική του ομάδα. Επίθεση μισού γηπέδου Νίκο Λινάρδο. Και αλλαγές όλα τα σκριν ζητάει ο Γιάννης Φερόπουλος. Εντάξει, είναι λογικό να μην υπάρξει μαρκάρι στο σουτ. Ανεξάρτητα αν υπάρχει ο Τόμιτς μέσα που μπορεί να δημιουργήσει μισμάτς, θα κάνουν αλλαγές στα σκριν. Έξω ο Σπανούλης, μέσα από Παπαπέτρου, δεν έβαλε σέντερ ο Γιάννης Φερόπουλος. Ο Ολυμπιακός, αν δεν δεχτεί καλάθι, πηγαίνει στο Final Four. Ναβάρο πήρε την επαναφορά. Ναβάρο με το Μάτζαρη του κάνει φάουλ. Στα 5,2 δευτερόλεπτα ο Βιατόρ δίνει το φάουλ. Ο Ναβάρο ξανά στη γραμμή. 68-67. Εδώ είναι η φάση με το φάουλ του Μάτζαρη στο Ναβάρο. 2 βολές για τον αρχηγό της Μπαρσελόνα. Ο Κασάμι και οι υπόλοιποι στην κερκίδα των επισήμων δεν το πιστεύουν. 68-67. Ο Ναβάρο πηγαίνει για τις βολές. Ο Ολυμπιακός θα έχει 5,2 δευτερόλεπτα. Δεν σούταρε η Μπαρσελόνα. Πήρε το φάουλ ο Ναβάρο. Και τώρα από τις δικές του βολές ίσως κρυφτεί το μάτς. Ο Ολυμπιακός θα έχει 5,2 δευτερόλεπτα ακόμα. Στο μεταξύ ο Χάντερ μπήκε αντί του Λαφαγέτ για να διεκδικήσει το rebound. Αν αστοχίσει ο Ναβάρο στη δεύτερη βολή. Η αγωνία στο κατακόρυφο. Η πιο κρίσιμη ώρα ίσως είναι τώρα. Στις βολές του Ναβάρο, 68-67. Ναβάρο έξω η πρώτη. Ο κόσμος φύσηξε και έδιωξε τη βολή του Ναβάρο που σουτάρει με 90%. 68-67. 5,2 ακόμα. Ναβάρο είναι εύστοχος στη δεύτερη. Ολυμπιακός έχει την άνεση γιατί το σκορ είναι ισόπαλο, έχει time out και θα επαναφέρει την μπάλα για δική του επίθεση 5 δευτερολέπτων. Λες και φύσηξε ο κόσμος λίγο νωρίτερα.
Ναι, ακριβώς έτσι, ακριβώς όπως τα λες έγινε. Ο Ναβάρο 90% έκρινε το παιχνίδι στα χέρια του. Αστόχησε και τώρα πάμε στις ειδικές καταστάσεις εδώ και ώρα και το ενδεχόμενο της παράτασης παίζει. Επαναφορά του Μάτζαρη για το Σπανούλι. 4-3-2. Σλούκας έξω. Πρίντεζη σε σου 3 πόντων. Ναι! Ναι! Ο Άγιος Γεώργιος Πρίντεζης στέλνει τον Ολυμπιακό στο Final Four. Αυτό δεν ξανάγινε. Είναι καλύτερο για την Κωνσταντινούπολη. Είναι μοναδικό. Είναι πρωτοφανές. Πρίντεζης με 3. Και όχι με πεντακτάρι αυτή τη φορά. Ο Άγιος Πρίντεζης του Ολυμπιακού σε ένα μοναδικό φινάλε. Κοιτάξτε τι γίνεται, όλος ο κόσμος μπήκε στο γήπεδο. Ένα φοβερό buzzer beater. Ο Ολυμπιακός με 71-68 ρίχνει την Μπάρσα στο Καναβάτσο και είναι στο Final Four της Μαδρίτης. Η ομάδα των θαυμάτων, η ομάδα των υπερβάσεων. Αποθεώστε την, υποκληθείτε στο μεγάλο Ολυμπιακό. Τελείριο ενθουσιασμού στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. 15 και πλέον χιλιάδες πιστοί οπαδοί των Ερυθρολεύκων σε ένα μοναδικό τελείωμα. Το άξιζε, ήταν συγκλονιστικός. Ήταν διαστημικός όλη τη σειρά των play-off. Ναι. Είχε τη γιορτή του, μεγάλη χάρη του Αγίου Γεωργίου απόψε. Ο Άγιος Γιώργος βοήθησε, παρότι δεν είναι Άγιος Σπυρίδωνος, Άγιος Νικόλαος Πολιούχος του Πειραιά. Κοιτάξτε εδώ τι έγινε. Ναι, δικαιώθηκε γιατί είχα πει ότι ο Ολυμπιακός στέκεται καλύτερα στην Μπαρτσελώνα. Η ομάδα που αρνείται να χάσει. Η ομάδα με γεννημένους νικητές. Με τον αρχηγό Βασίλη Σπανούλη και τον υπαρχηγό Γιώργο Πρίντεζη να πετυχαίνει το νικητήριο τρίποντο στην εκπνοή του χρόνου και να ρίχνει την Μπαρσελόνα στο Καναβάτσο. 71-68 και τα πλήθη παραλυρούν στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Και πώς θα μπορούσαν να τους κρατήσουν νωρίτερα με την άβρα τους, με τη φωνή τους, με την ανάσα τους. Λες και έδιωξαν τη βολή του Ναβάρο από το καλάθι του Ολυμπιακού και τώρα ο Πρίντεζης στη βραδιά της ζωής του. Αλλά πόσες φορές θα το πούμε αυτό για τον Γιώργο Πρίντεζη. Ο ίδιος είπε, δεν ήταν η Κωνσταντινούπολη, ήταν το Λονδίνο. Δεν ήταν το παιχνίδι της ζωής του, το δεύτερο μάτσι στη Βαρκελόνη. Όμως το απόψινό νομίζω ότι και πάλι θα μείνει ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη όλων. Ανεξάρτητα από το τι θα κάνει ο Ολυμπιακός Νίκο Λινάρδο στο Final Four. Ο Ολυμπιακός από τη στιγμή που πέρασε στο Final Four κρίνεται μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Κέρδισε μια ομάδα με μεγαλύτερο budget, με μεγαλύτερη και σπουδαία παράδοση, έσπασε το αίτητο της έδρας, πήρε το πλεονέκτημα και το έφερε στον Πειραιά και νομίζω ότι δικαιούται που περνάει απέναντι σε αυτή την Μπαρτσελώνα. Ο Ολυμπιακός εκεί με μεγάλη καρδιά γύρισε το παιχνίδι, αλλά χρειάστηκε βοήθεια και του αρχηγού και του υπαρχηγού, ειδικά στο επιθετικό κομμάτι, πράγμα το οποίο θα αναλύσουμε αργότερα. Τα έχουμε ζήσει όλα. Τα έχουμε ζήσει όλα στο μπάσκετ. Όχι, μέχρι την επόμενη μέρα δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Παίζει απέναντι τη Ρώσικη Αρκούδα σε έναν Έλληνα προπονητή, σε ένα ελληνικό προπονητικό team. Νομίζω θα είναι πολύ μια μεγάλη μάχη. Η Τσέσε κάνει το μεγάλο φαβορί, αλλά ο Ολυμπιακός είναι ο μεγάλος νικητής από αυτή τη σειρά των play-off. Είναι στο Final Four. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τον Αντρέη Κυριλέκο και την παρέα του. Έτσι. Πάντως πιάνει τρομερές ιστορίες και αυτή η σειρά του Ολυμπιακού με την Μπαρσελόνα, με τη συγκλονιστική απόδοση του διαστημικού, του υπερηχητικού Γιώργου Πρίντεζη, αλλά και τα ζευγάρια των ημιτελικών στο Final Four.